Σήμερα εδώ στη Μεγαλόπολη παρουσιάσαμε την εξέλιξη του προγράμματος της Δίκαιης Αναπτυξιακής Μετάβασης. Ένα πρόγραμμα που στόχο έχει να δημιουργήσει νέες ευκαιρίες, νέες θέσεις εργασίας, να στηρίξει την επιχειρηματικότητα, να δημιουργήσει υποδομές έτσι ώστε οι κάτοικοι της περιοχής να ζουν καλύτερα, να επιστρέψουν κάτοικοι που έφυγαν, να βρεθούν νέες δουλειές για νέες και για νέους. Μια ιδιαίτερη ημέρα σήμερα για τη Μεγαλόπολη. Πραγματικά 3 χρηματοδοτικά εργαλεία, το ειδικό πρόγραμμα ΔΑΜ με 1,6 δις, το ειδικό αναπτυξιακό πρόγραμμα με 186 εκατομμύρια ευρώ και ο πυλώνας 3, που είναι ο δανεισμός στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, που είχε 63 εκατομμύρια ευρώ για την περιφέρεια Πελοποννήσου, είναι 3 εργαλεία πραγματικά που αλλάζουν το παραγωγικό μοντέλο της περιοχής. Είναι το αποτέλεσμα μιας δουλειάς αρκετών μηνών για να μπορέσουμε να φτάσουμε σήμερα να ανακοινώσουμε πέρα από τις ιδιωτικές επενδύσεις οι οποίες αξιολογήθηκαν και ανταποκρίθηκαν στις προσκλήσεις οι οποίες είχαμε, τον πυλώνα 3 και μια δέσμη άλλων πρωτοβουλειών και έργων που είναι πάρα πολύ σημαντική.